Με επιτυχία ολοκληρώθηκε την Κυριακή 12 Οκτωβρίου η επιστημονική ημερίδα που διοργάνωσε η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Αθηναϊκή Γαστρεντερολογική Αρρωγή υπό την αιγίδα του Ιατρικού Συλλόγου στην αίθουσα εκδηλώσεων της γαστρεντερολογικής διάγνωσης αιρών του Ιατρικού Κέντρου Ίασης με θέμα την πρόληψη των 3 συχνότερων μορφών καρκίνου του πεπτικού συστήματος, του παχαίου σεντέρου, του στομάχου και του ύπατος. Η εκδήλωση περιλάμβανε 2 μέρη. Επιστημονική συνεδρία με αποκλειστικό κοινό ιατρούς και ενημερωτική συνεδρία ανοιχτή στο ευρύ κοινό με στόχο την ευαισθητοποίηση και την ενίσχυση της πρόληψης. Το ενδιαφέρον υπήρξε μεγάλο και αναπτύχθηκε ένας γόνιμος διάλογος μεταξύ των παρευρισκόμενων και των επιστημόνων. Καλεσμένοι ομιλητές, διακεκριμένοι γαστρεντερολόγοι. Ο Νικόλαος Βιάζης, γαστρεντερολόγος διευθυντής γαστρεντερολογικού τμήματος στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός, τόνισε τη σημασία της πρόληψης πριν εμφανιστούν τα πρώτα συμπτώματα. Ο καρκίνος του παχαίου σεντέρου, όπως αναφέρει, είναι σε συχνότητα ο δεύτερος καρκίνος στους άντρες μετά τον καρκίνο του προστάτη και ο δεύτερος στις γυναίκες μετά τον καρκίνο του μαστού. Μέσα από την Αθηναϊκή Γαστρεντερολογική Αρρωγή, την εταιρεία που διοργανώνει αυτή την εκδήλωση, και ευχαριστούμε την Ιατρική Διάγνωση Αιρών για την φιλοξενία, το μήνυμα που θέλουμε ακριβώς να περάσουμε είναι ότι ο καρκίνος είναι μια πάθηση που μπορεί να προληφθεί. Ειδικά ο καρκίνος του παχαίου σεντέρου μπορεί να προληφθεί με μια κολονοσκόπηση που όλοι πρέπει να κάνουμε μετά τα 50. Το ίδιο ισχύει και τον καρκίνο του στομάχου. Με μια εξέταση, τη γαστροσκόπηση, μπορούμε να προλάβουμε το γαστρικό έλκος που μπορεί να οδηγήσει σε καρκίνο. Οι περισσότεροι από εμάς δεν έρχονται να κάνουν κολονοσκόπηση, φοβούνται ίσως την προετοιμασία και την ίδια την εξέταση, όμως αυτός είναι ένας μύθος που πρέπει να καταρριφθεί. Πρέπει όλοι να κάνουμε. Η κολονοσκόπηση είναι μια ασφαλής εξέταση, δεν είναι δύσκολη, είναι ανώδυνη. Μπορεί να γίνει με ασφάλεια και θα προλάβουμε ένα καρκίνο. Άρα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει όλοι να κάνουμε. Η συγκεκριμένη μορφή καρκίνου που προαναφέρετε, τι συμπτώματα θα δώσει? Όταν θα δώσει συμπτώματα είναι αργά. Μπορεί να έχει κανείς διάρρειες, μπορεί να έχει αίμα στις κενώσεις του, αλλά αν θα δώσει αυτά τα συμπτώματα, ήδη έχει εγκατασταθεί ο καρκίνος και είναι πολύ δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Σκοπός είναι να τον προλάβουμε τον καρκίνο πριν φτάσει να γίνει. Ξέρουμε όμως ότι ο καρκίνος του παχαίου σεντέρου είναι ο δεύτερος καρκίνος στους άντρες μετά τον καρκίνο του προστάτη και δεύτερος στις γυναίκες επίσης μετά τον καρκίνο του μαστού, άρα είναι ένας πάρα πολύ συχνός καρκίνος. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρουμε ακριβώς τι προκαλεί τον καρκίνο του παχαίου σεντέρου. Ξέρουμε ότι η κληρονομικότητα παίζει ρόλο, άρα αν έχουμε στην οικογένεια πατέρα, μητέρα, αδελφό με πολύποδες ή με καρκίνο, επιτακτική ανάγκη να κάνουμε κι εμείς. Αλλά ακόμα και αν δεν υπάρχει αυτό το ιστορικό, λέω και πάλι ότι όλοι πάνω από τα 50 πρέπει να κάνουμε μια κολονοσκόπηση. Γιατί αν προλάβουμε τον πολύποδα και τον αφαιρέσουμε πριν γίνει καρκίνος, θα προλάβουμε μια τέτοια πάθηση. Ενώ η Όλγα Γιουλεμέ, καθηγήτρια γαστρεντερολογίας της Ιατρικής Σχολής στο Γενικό Νοσοκομείο Ιπποκράτιο της Θεσσαλονίκης, αναφέρθηκε στην πρόληψη του καρκίνου του ύπατος, ο οποίος αφορά κυρίως ασθενείς με κύρωση του ύπατος και είναι ο 5ος σε συχνότητα σε παγκόσμιο επίπεδο. Δυστυχώς, ο καρκίνος, γενικώς ο καρκίνος είναι ύπουλος, ο καρκίνος του ύπατος, του σηκωτιού δηλαδή, δεν θα δώσει συμπτώματα ή θα δώσει συμπτώματα όταν θα φτάσει σε προχωρημένα στάδια. Γι' αυτό καλό είναι, γι' αυτό είναι η λέξη πρόληψη, είτε να προλάβουμε, δηλαδή να διορθώσουμε καταστάσεις που θα οδηγήσουν στον καρκίνο, είτε να βρούμε πρώιμα τον καρκίνο όσο που και να μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε όσο μπορούμε καλύτερα. Δεν έχει νόημα να κάνουν εξετάσεις ο γενικός πληθυσμός για τον καρκίνο του ύπατος. Τον καρκίνο του ύπατος πρέπει να κάνουν έλεγχο ασθενείς που είναι σε αυξημένο κίνδυνο να αναπτύξουν. Και αυτοί είναι ασθενείς κυρίως που έχουν κύρωση ύπατος, δηλαδή που το σηκώτη τους για κάποιο λόγο, να το πω απλά, έχει καταστραφεί. Αυτοί οι ασθενείς πρέπει να βρίσκονται σε ένα πρόγραμμα επιτήρησης για να προλάβουμε γρήγορα να μην εμφανιστεί ή όταν εμφανιστεί να το προλάβουμε σε πρώιμα στάδια. Είναι για τον κάθε ασθενή εξειδικευμένο. Δυστυχώς μιλάμε για πρόληψη του υπατοκυταρικού καρκίνου, γιατί ακριβώς δεν υπάρχουμε, αν δεν το δούμε πολύ προώρα, μετά οι θεραπείες δεν είναι τόσο αποτελεσματικές. Άρα η 5ετής επιβίωση δεν είναι καλή. Γι' αυτό είναι και ένα πολύ σημαντικός λόγος να μιλάμε για πρόληψη. Άρα μόνο αν το βρούμε πολύ προώρα μπορούμε να μιλάμε για χειρουργείο ή για τοπικές θεραπείες για να το καυτηριάσουμε τοπικά με ακτινολογικές μεθόδους. Κοιτάξτε, γενικώς είναι ο 5ος σε συχνότητα καρκίνος παγκοσμίως. Άρα δεν είναι κάτι σπάνιο. Απλώς συνήθως, σας το ξαναλέω, γίνεται σε συγκεκριμένους ανθρώπους. Ανθρώπους που έχουν γενικώς πρόβλημα με το σηκώ τους, έχουν κύρωση.
σε αυτούς τους ανθρώπους κυρίως απευθύνεται και αυτούς πρέπει να έχουμε πρόληψη. Ο γνωστός γαστρεντερολόγος Θεοχάρης Σιώνης από την πλευρά του υπογράμμισε τη σημασία της πρόληψης και τα σημαντικά ωφέλη που αυτή προσφέρει. Το Γαστρεντερολογικό Κέντρο Ίασης διαθέτει σύγχρονο εξοπλισμό και έμπειρο ιατρικό προσωπικό, προσφέροντας στους ασθενείς ασφάλεια, εμπιστοσύνη και ολοκληρωμένη ιατρική φροντίδα. Η φιλοσοφία ζωής μας σαν γιατροί, είναι ότι ο ρόλος μας δεν εξαντλείται στην ασθένεια, αλλά θα πρέπει να είμαστε κοντά στον πολίτη, στην πρόληψη, και κατά συνέπεια ο κοινωνικός μας ρόλος λοιπόν έχει μεγάλη σημασία να εκδηλωθεί μέσα από πρωτοβουλίες που μπορούμε να πάρουμε προς την κοινωνία και να ευαισθητοποιήσουμε τους πολίτες για πράγματα που αφορούν την πρόληψη της υγείας σε όλα τα νοσήματα. Έτσι λοιπόν, ένα από τα πράγματα που σκεφτήκαμε όταν σχεδιάζαμε το ιατρείο είναι να φτιάξουμε και μια αίθουσα, έναν χώρο όπου μπορούν να γίνονται αυτού του είδους οι συναντήσεις και οι πρωτοβουλίες να έχουν πρακτικό όφελος. Και έτσι λοιπόν σήμερα φιλοξενούμε δύο εξαιρετικούς συναδέλφους από Αθήνα και Θεσσαλονίκη, για τους οποίοι μίλησαν πριν από μένα, και μιλάμε σήμερα για την πρόληψη λοιπόν των καρκίνων του πεπτικού. Παχύ έντερο, στομάχι και ύπαρ. Είναι ένα πρόβλημα τεράστιο. Εμείς, η φιλοσοφία μας είναι να προλαμβάνουμε παρά να θεραπεύουμε. Κατά συνέπεια είναι προς όφελος και της δικιάς μας δουλειάς, αλλά κυρίως των πολιτών, να προλάβουμε πριν εκδηλωθεί η νόσος. Άκουσα προηγουμένως τι συμπτώματα έχει για να κάνει κανείς κολονοσκόπηση. Δεν χρειάζεται να έχει συμπτώματα για να κάνει κολονοσκόπηση, γιατί αν έχει συμπτώματα μπορεί να είναι και αργά. Και να τρέχουμε, να έχουμε ταλαιπωρία, να έχουμε χειρουργία, να έχουμε χημειοθεραπείες και βέβαια να μην τα καταφέρουμε να σώσουμε τον πολίτη. Αντίθετα, αν ο πολίτης μετά το όριο των 50 ετών πάει και κάνει μια προληπτική εξέταση, άρα μπορούμε να ανιχνεύσουμε βλάβες που θα μπορούσαν να γίνουν καρκίνο στα επόμενα χρόνια, έχουμε ένα τεράστιο όφελος, γιατί λύνουμε επιτόπου το πρόβλημα. Γιατί αυτό το πράγμα, τα μηνύματα αυτά παίρνουν από όλη την Ελλάδα, ότι αυτή τη στιγμή είμαστε το πιο σύγχρονο γαστρεντερολογικό ιατρείο στη χώρα. Ανάλογους χώρους δεν διαθέτουν ούτε καν μεγάλες μονάδες υγειονομικές, μεγάλες κλινικές. Κατά συνέπεια έχουμε έναν σύγχρονο εξοπλισμό, ό,τι πιο στην αιχμή υπάρχει τεχνολογικά, και την ίδια στιγμή τα αγόρια που κάνουν επεμβατική γαστρεντερολογία έχουν δυνατότητες να κάνουν μικροεπεμβάσεις μέσα από τα ενδοσκόπια αυτά, και κατά συνέπεια να παρέχουμε μια πλήρη υποστήριξη στον ασθενή μας, ο οποίος μπορεί να μείνει στο χώρο μας, γιατί έχουμε αίθουσα ανάνυψης με 2 ενδοσκοπικές αίθουσες, και βεβαίως εδώ γίνονται επίσης μικροχειρουργία από τις χειρουργικές ειδικότητες του χώρου, του Ιατρικού Κέντρου Ίασης, που έχουμε 2 γενικούς χειρουργούς, έναν παιδοχειρουργό και έναν ουρολόγο, οι οποίοι κάνουν τις μικροεπεμβάσεις, τις κάνουν εδώ πια, και δεν χρειάζεται ο ασθενής να μετακομίσει στη Θεσσαλονίκη με κόστος και με ταλαιπωρία πολύ μεγαλύτερη.